Σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω το κήπο μου, επειδή είχα καιρό να σας δείξω το κήπο μου. Λοιπόν, αρχίζουμε τώρα που είναι και πολύ καιρό και ήταν το καλοκαίρι ο κήπος. Τώρα θα δούμε τώρα θα δείξουμε τα φυτά που είχε ο κήπος στην αρχή. Και τώρα που έχουν μεγαλώσει. Αρχίζουμε από εδώ. Εδώ είναι κάτι πράγματα του κήπου. Τώρα ο κήπος έχει μεγαλώσει. Λοιπόν, εδώ είναι η ντοματιά, εδώ πέρα, και να δείτε παιδιά, δεν περίμενα καθόλου. Αυτή εδώ, το βλέπετε αυτό, αυτή εδώ είναι η καρπουζιά και σκεφτείτε, έβγαλε καρπούζι. Δείτε, κοιτάξτε πόσο μικρούλικο. Έβγαλε ένα μικρό καρπούζι που αυτό θα μεγαλώσει τώρα. Είναι πολύ ωραίο, δεν το περίμενα να βγάλει καρπούζι. Να δείτε, έχει χαρφαλώσει εδώ. Εδώ είναι ντομάτα. Έχει ξεραθεί αλλά δεν πειράζει. Εδώ έχει βγάλει ένα μικρό πεπονάκι, η πεπονιά εδώ. Εδώ πέρα εδώ είναι η αγκουριά. Ωραία, μετά συνεχίζουμε εδώ. Εδώ είναι η πεπονιά που έχει μεγαλώσει. Εδώ είναι η φραουλιά. Εδώ πέρα είναι, εδώ έχει γίνει χαμός, γίνεται εδώ, έχει αγριόχορτα τέτοια. Έχει γίνει χαμός. Εδώ πέρα έχει κάποιες μελιτζανιές πράγματα. Εδώ έχει πιπεριά πράσινη, εδώ. Μετά εδώ συνεχίζουμε. Εδώ έχει ένα ντοματίνι στρογγυλό εδώ. Μετά εδώ έχει μια πιπεριά πράσινη μακριά. Μετά εδώ συνεχίζουμε. Εδώ γίνεται ένας χαμός με τα πράγματα. Εδώ βλέπουμε ένα βασιλικό πλατήφυλλο. Μετά εδώ βλέπουμε ένα βασιλικό γιγάντιο. Μετά επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή για πιο πολλά βίντεο και να πατήσετε και το κουδουνάκι όταν ανεβαίνει βίντεο. Εδώ βλέπουμε πάρα πολλά, εδώ γίνεται χαμός με τα αγριόχορτα. Εδώ βλέπουμε εδώ είναι η αγκουριά, δείτε εδώ, την έχω στηρίξει, εδώ έχει πέσει, χαμός γίνεται. Αλλά τουλάχιστον έχει βγάλει ένα αγκούρι μεγάλο εδώ. Κοιτάξτε εδώ ένα γιγάντιο αγκούρι, αλλά έχει κυτρινήσει. Αλλά δεν πειράζει επειδή έλειπα. Εδώ ένα γιγάντιο χαμός γίνεται. Εδώ συνεχίζουμε. Εκεί, δεν το περίμενα, εδώ δεν μπορώ να πάω εδώ. Έχει μια μελιτζάνα μαύρη, φλάσκα. Εδώ πέρα έχει άλλη μια μελιτζάνα, εδώ δεν ξέρω. Εδώ γίνεται χαμός, αγριόχορτα. Εδώ έχει πιπεριά καυτερή. Εδώ. Με αυτό εδώ έχει κοκκινήσει εδώ. Εδώ συνεχίζουμε εδώ τα φυτά. Πω τι πατάω εδώ φυτά. Ωραία, εδώ κάτι έχει. Παιδιά! Ναι. Εδώ έχει πιπεριά κόκκινη. Καθίστε, δεν φαίνεται τίποτα, δεν γίνεται. Ωραία, λοιπόν, εδώ βλέπετε την πιπεριά. Δεν γίνεται, δεν φαίνεται. Εδώ έχει μια κολοκυθιά. Εδώ πέρα, εδώ είναι η κολοκυθοανθή. Εδώ. Εδώ πέρα, εδώ έχει το ντοματίνι βελανίδι. Εδώ πέρα έχει πολλά πράγματα, εκεί και άλλο ντοματίνι. Αυτό είναι ένα σύντομο βίντεο για να μην αργούμε. Εδώ και άλλη πιπεριά πράσινη. Εδώ. Ωραία. Εδώ δείτε εδώ πιπεριά και άλλη. Χαμός γίνεται εδώ. Και άλλες εδώ πιπεριές καυτερές. Να δείτε εδώ όλος ο κήπος. Εδώ παιδιά έχει άλλο ένα αγκούρι. Εδώ η αγκουριά που έχει βγάλει. Ωραία. Αυτό ήταν ένα πολύ σύντομο βίντεο. Γιατί επειδή τώρα πρέπει να τα καθαρίζω όλα αυτά. Ήταν ένα πολύ σύντομο. Κοιτάξτε εδώ το βασιλικό. Πόσο πολύ μεγάλος έχει μεγαλώσει. Ωραία, εδώ αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα τα πιο πολλά φυτά δεν φαίνονται επειδή γίνεται χαμός. Εδώ και άλλη πιπεριά πράσινη. Εδώ και η πεπονιά. Εδώ όλος ο κήπος. Εδώ μια αγκουριά υψηλή. Βλέπουμε εδώ κι άλλα.
Ωραία, εδώ βλέπετε που έχουν σκαρφαλώσει καρπουζιές, εδώ χαμός γίνεται, εδώ κι άλλοι βελανίδι. Ωραία, αυτός ήταν ο κήπος. Αν σας εντάξει, τώρα ήταν λίγο, έχουν βγει αγριόχτα και τέτοια. Δείτε εδώ πως έχει γίνει, αλλά δεν πειράζει, έβγαλε... και το πεπόνι δεν σας έδειξα, σας το έδειξα εδώ που έχει βγάλει. Έχει βγάλει πολλούς καρπούς, αγκούρια, πολλά πράγματα έχω να κόψω. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Εντάξει, γίνεται χαμός στον κήπο τώρα εδώ, βλέπετε εδώ οι αγκουριές έχουν πέσει, χαμός γίνεται. Και μπορεί να σας βγάλω κι άλλο ένα βίντεο όταν έχει φτιαχτεί ο κήπος. Γεια σας!